Το δικό σου είναι? Ναι. Α, γιατί εγώ δεν έχω. Παρακαλώ. Είμαι στο δρόμο, θα σε πάρω αργότερα. Έλα, γεια. Τουκάν, γιατί το κάνεις αυτό? Τι έκανε, για? Κάθε φορά που ακούει κάποιον να λέει ψέματα, κράζει. Ναι, κρέμα. Λοιπόν, μωρό μου, εσύ περίμενε εδώ. Ναι. Εγώ πάω να δω που είναι η υπόλοιπη οικογένεια. Μην αργήσεις. Δεν με λες, τα φιστίκια είναι φρέσκα? Ναι. Α, κρέμα. Καλά, εντάξει μας, σιγά. Δύο στα δύο. Κρέμα. Ο Γιακουμής αρχίζει να εξοικειώνεται με το χώρο. Τώρα όμως αρχίζουν τα δύσκολα, που κάνει την έφοδό της η μαμά. Αμάν, το λιοντάρι της Νεμέας. Λες να με την πέσει καμιά στυμφαλίδα όρνηθα και να τρέχω. Ποιος είμαι, ο Ηρακλής? Καλώς το! Γεια! Εσύ ο Γιακουμής? Ναι, εγώ. Αχ, Γιακουμί! Με κοιτάς έτσι, μ' αναστατώνεις. Πώς σε κοιτάω δηλαδή? Αχ, Γιακουμί! Μου μιλάς με αυτό το τόνο της φωνής. Μ' αρρωσταίνεις. Τι να κάνω, έτσι είναι η φωνή μου. Αισθησιακιά, βελούδινια. Αχ, Γιακουμί! Μου κάνεις τον αφελή. Με πεθαίνεις. Να σε πω, δεν βγάζεις την περικεφαλαία εδώ μέσα να μιλήσουμε σαν άνθρωποι, να... Είσαι το τέλειο αρσενικό. Εντάξει, μωρέ, καλός είμαι. Τι ωραίο! Αθλητικό κορμί! Αθλείσαι, αγόρι μου, αθλείσαι! Αθλείμαι. Παίζω εκεί καμιά μπάλα να πούμε κρέμα. Ώστε σου αρέσει η μπάλα! Πολύ. Ποιος παίχτης σε τρελαίνει? Ο Νίνης. Τώρα, εσύ θα νομίζεις πως είμαι καμιά νυμφομανής. Όχι ρε, πώς έπερασα από το μυαλό. Δεν είμαι. Απλά ψάχνω αυτό που μου λείπει. Δεν το πήρα εγώ. Γιακουμί, είμαστε γεννημένοι ο ένας για τον άλλο. Τέλος. Γιακουμί, είμαι αναμένη για τα καλά. Και εγώ σαν το καμί. Έλα, στα χαζά, σε καταλαβαίνω. Δεν μπορείς να αντισταθείς όπως όλες, αλλά δεν κάνεις η μάνα της αγαπημένης μου. Έλα, ξεκόλα, φύγε, πήγαινε μέσα, να με κολλάζεις τώρα, έλα. Γιακουμί, σ' αρέσει το στήθος μου? Καλό, έχω δει και καλύτερα. Έχει σιλικόνι. Έλα ρε, μη με το λες. Έχεις πιάσει ποτέ στήθος με σιλικόνι? Μια και δυο, τρεις δηλαδή. Έλα, πιάσε να δεις. Έλα, φύγε σε λέω, δεν κάνει ξεκόλα, άιντε ξεκόλα. Έλα, δεν θα το μάθει κανείς. Ρε, φύγε σε λέω, δεν θέλω με το ζόρι, Κολώνεις. Όχι, δεν κολλώνω, δεν θέλω. Έλα, τότε πιάσε. Του κάνει. Τι αφηρημένη. Έχει βάλει συναγερμό ο άντρας μου. Είναι τόσο ανασφαλής. Μαμά! Ωχ, ο Νικολής. Ποιος Νικολής, ο καπετάνιος, ο τερτιλής? Όχι, ο γιος μου. Πρέπει να φύγω immediately. Αμπζολού τρελή. Είναι τζάζ αυτή, Δεν τα πήγε και άσχημα σε αυτή την πρώτη του επαφή με τη μαμά της Λόλας. Για να δούμε όμως, θα τα βγάλει πέρα με τον μικρό της αδερφό που είναι λίγο παράξενος και ελαφρώς πυροβολημένος. Καλά, αυτός που δουλεύει στη ΔΕΗ, τι παντελόνι είναι αυτό?
Καλά που δεν φοράει και τα πέδιλα με τα δοντάκια, να ανέβει σε καμιά κολόνα, έτσι αμαϊμού που είναι. Οι ενοχές στο σώμα μου, Καλά, πυροβολημένο είναι αυτό. σημάδια που δεν σβήνουν. Καταρρυπάς τον έχουν ρίξει. Μπαμ, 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 μπαμ. Και τον πετύχαν όλες, ρε, ούτε μία τζούφια. Τα λόγια σου σαν μαχαιριές, βαθιές πληγές αφήνουν. Από την πόλη έρχομαι και στην κορφή κανέλα. Έλα κοντά, μην τρέπεσαι. Έλα κουτούλι, έλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε σένα. Έλα, πιάσ' τον παούλο από εκεί, να το σηκώσουμε. Είμαι ο Νικολής, ο αδερφός της Λόλας. Με πέτυχες πάνω σε μια στιγμή έμπνευσης. Ναι, το κατάλαβα. Πολύ βλήμα να πούμε. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Γιακουμής. Ο εραστής της Λόλας. Ο εραστής? Τι θες να πεις, ότι σε αγαπάει? Δεν ξέρω, πάντως είμαι εγώ αυτός που παίρνει την πάει για κανένα καφέ και την ξαναφέρνει αφού τον πιει πρώτα τον καφέ. Ασχολείσαι με την ποίηση? Ναι, γιατί ποιος άλλος ασχολείται? Εγώ. Έλα ρε, δεν σε φαίνεται. Να σε πω, δεν την κάνει σιγά σιγά, μην κλείσει και μείνεις απόξω. Τι να κλείσει? Το ίδρυμα. Τι εννοείς? Τίποτα βρε αγόρι μου, απλά λέω δεν είναι τώρα ώρα για ποίηματα. Η ποίηση δεν έχει ώρα. Γι' αυτό θα σου διαβάσω την τελευταία μου δημιουργία με τίτλο «Εσωτερικές διαδρομές ενός ατέρμονου υπερεγώ». Ναι, δεν το ξαναπαίρνεις. Μήπως είναι σε κανένα υπόγειο και δεν πιάνει. Το πράσινο πάτα 2 φορές. Κάνε επανάκληση. Φιλαράκο, δεν την κάνεις με ελαφρά πηδηματάκια. Όχι! Μεγάλη πόρτα θα διαβείς. Ενώ βλέπω και ένα σταυρό να βουτήξει τα Θεοφάνεια. Θα τον πιάσεις, το βλέπω. Η γνώμη σου είναι πολύ σημαντική για μένα. Ρε μπελάς με βρήκε. Εσωτερικές διαδρομές ενός ατέρμονου υπερεγώ. Σαν αμυδρό λαμπύρισμα στο αέναο σκοτάδι να κατεβαίνουν είδα εγώ πολλές ψυχές στον άδει. Πω ανατρίχιασα, με έπιασε κατσομαλίδα. Ξεθοριασμένα όνειρα. Θα τα περάσουμε ένα λούστρο ρε αγόρι μου, μην κάνεις έτσι, παράζει η καρδιά μου, μα σε βλέπω έτσι. Στούγδι κι ομού τη δίνει απρόσμενο το τέλος τους και μια βαθιά οδύνη. Είχες μεγάλη έμπνευση. Γέμισες το χαρτάκι. Απλά άμα τελείωσες, τράβα το καζανάκι. Διακρίνω στις κουβέντες σου μια συνεχή ηρωνία. Μα η ουσία είναι μια. Και ο μπακλαβάς γωνία. Θα ήθελα κάτι να σε πω, εδώ και πολλή ώρα. Μετά έχεις κάνει τούμπανο. Πάρε το μπούλο τώρα. Σε σχόλια ανάρμοστα συνέχεια προβαίνεις. Να κάνω μια ερώτηση. Τι δεν καταλαβαίνεις? Τι δεν καταλαβαίνεις? Θα φας το μπουκάλι με την πέρτικα στο κεφάλι βλαμμένο, άιτε! Άιτε, το βλέπεις αυτό που λέει φαμοής γκρόισε. Τάγκα σου ήρθει, άιτε βλαμμένο. Σκάχτηκα, άιτε.
Θα πας στη στολισίνα για ντάν κατευθείαν. Στο δόξα πατρί ηλίθιο, άιντε. Δεν μιλάω, θα σου έρθει το φιστίκι όλο. Θα σε φιστικώσω, κανόνις, έτσι. Άιντε. Βλαμμένο, κρατήστε αυτό το κλαδί, θα πέσει μαϊμού, μαϊμού. Άιντε. Δεν μιλάω, αλλά ως εδώ, εντάξει. Ναι, σφίξου κιόλας, ρε, σφίξου. Να κατέβει έμπνευση, άιντε, βλαμμένο. Άιντε. Σαν το αρπακτικό πουλί, άγριο σαν το γήπα, μου ξεριζώνει στην καρδιά. Ρε, πάρε δρόμο, είπα. Ψυχή μου βγάλε σύφτερα, Αναστενάρης είναι. ψηλά για να πετάξεις. Μεγάλε, έχεις πρόβλημα. Να πας να το κοιτάξεις. Λυπάμαι Γάμο, εκεί επιμένει. που έχεις δυστυχεί. Εσύ, μυαλό κουκούτσι, και δεν αντιλαμβάνεσαι Φύγε, θα φας παπούτσι. στη ζωφερή διανόηση. Κέρε, επιμένουμε, πας τα νεύρα να πούμε. Είσαι μια νότα φάλτσα. Αγράμματος, απέδευτος. Θα σου έρθει και η κάλτσα. Φεύγω Άντε, και μένεις μόνος σου. never mind. Έρημος σαν Σαχάρα. Ρε, πάρε δρόμο από εδώ. Άντε, παλιό παπάρα. Τι βόηδη είναι αυτό, ρε. Ο Γιακουμής αρχίζει να τα παίρνει στο κρανίο. Ευτυχώς όμως, η παρουσία της Λόλας έρχεται να κατευνάσει τα πνεύματα. Τι έγινε, μωρό μου? Τι να γίνει, ρε αγάπη μου, δεν με λες, όλοι έτσι είναι εδώ μέσα. Πώς έτσι? Για τον ψυχίατρο. Έλα, μωρό μου. Αυτή είναι η οικογένειά μου. Μπορώ να την αλλάξω. Όχι, αλλά είναι κάπως να πούμε, εντάξει. Σε λίγο θα γνωρίσεις και τον μπαμπά. Α, ωραία. Δεν έχει καμία σχέση με τους άλλους. Κρέμα. Είναι πολύ σοβαρός άνθρωπος. Αμάν, αυτός πρέπει να είναι. Καλά.